Τι θα μαγειρέψουμε πάλι σήμερα? Το πιάτο της ημέρας για σήμερα είναι ψαρόσουπα. Το ψάρι μας είναι το γνωστό κοκκινόψαρο. Το πήρα κατεψυγμένο και αφαίρεσα τα λέπια. Έχω από λαχανικά μια πατάτα, ένα κρεμμύδι, ένα λεμόνι όπου χρησιμοποίησα και τη φλούδα, 2 καρότα, μια μεγάλη γλυκοπατάτα, λίγο άνηθο, λίγο σελινόριζα και σέλινο. Στην κατσαρόλα μου θα τοποθετήσω ένα τρυποδάκι πάνω στο οποίο θα βάλω το ταψάκι. Το ταψάκι είναι ένα μικρό ταψάκι με τρύπες και πάνω εκεί θα κάτσει το ψάρι ώστε να μην χρειαστεί να το σουρώσω στο τέλος. Εδώ τοποθετώ λοιπόν το κοκκινόψαρο, το οποίο θα βγάλω και θα αφαιρέσω όλο μαζί με το ταψάκι στο τέλος. Βγάζω τώρα το ταψάκι για να ρίξω όλα μου τα λαχανικά. Είναι η πατάτα, το κρεμμύδι, το καρότο και η γλυκοπατάτα. Όλα μέσα στην κατσαρόλα. Ρίχνω φλούδες από το λεμόνι μου και ρίχνω και λίγο χοντρό αλάτι που πηγαίνει πολύ στην ψαρόσουπα. Προσθέτω το νερό και μετά προσθέτω τον άνηθο, το σέλινο και τη σελινόριζα, καθώς επίσης και λίγο τζίντζερ που μου αρέσει. Περιμένω έναν περίπου μισάωρο ώστε να βράσει το φαγητό μου και ανοίγω. Για να δούμε λοιπόν τι κάναμε. Αφαιρώ ολόκληρο το ταψάκι όπως σας είπα στην αρχή και τώρα βγάζω το τρυποδάκι που είχα τοποθετήσει στον πάτο της κατσαρόλας και στη συνέχεια πολτοποιώ όλα μου τα λαχανικά αφού πρώτα αφαίρεσα τις φλούδες από το λεμόνι. Στην πραγματικότητα δημιουργώ έναν ζωμό λαχανικών. Ρίχνω το ρύζι γλασέ, αναλόγως πόσο πηχτή θέλω τη σούπα βάζω και το ανάλογο ρύζι, λίγο ελαιόλαδο. Έχω μαδίσει το ψάρι μου, το οποίο θα τοποθετήσω μέσα στην κατσαρόλα, ρίχνω λίγο λεμόνι και αν θέλω διορθώνω και στο αλάτι. Προσθέτω στο πιάτο μου εάν θέλω περισσότερο ελαιόλαδο και βουαλά, κάνω follow στο NutriKids. Καλή σας όρεξη!